Εσείς οι Honda έχετε χάσει τελείως την μπάλα. Έχετε κάτι αμάξια του 1980 που τρίζουν ολόκληρα και τα παρουσιάζετε σαν να έχετε κάτι ιερό. Και η μισή από εσάς έχετε 14, αλλά με ύφος Type R. Ρε, άμα φωνάζει περισσότερο από ό,τι πάει, δεν είναι γρήγορο, κουρασμένο είναι. Παρεμπιπτόντως, από σήμερα ό,τι βγάζω εδώ θα παίζει και σε Instagram και YouTube. Όσοι θέλετε, περάστε από εκεί. Πίσω στα Honda τώρα. Ναι, δεν λέω. Τα Honda είναι υπόδειγμα αξιοπιστίας και πολλοί από εσάς τα έχετε πολύ καλωστημένα. Εσείς δεν γλιτώνετε, προς το παρόν. Απευθύνομαι στην ντροπή των Χοντέων. Αυτούς που έχουν παραπάνω αυτοκόλλητα από άλογα και η μόνη μετατροπή στο αμάξι του είναι η τρύπα που έκαναν μόνοι του στην εξάτμιση. Ρε, είστε σοβαροί. Ένα μανίσιο Honda έχετε, όχι NSX. Και το πιο αστείο στην περίπτωση σας είναι οι ατάκοι σας. Με φοβούνται όλοι στο δρόμο ή το αμάξι σκοτώνει. Ο μόνος που φοβάται είναι το ασμάν σας μην του ρίξετε κι άλλη κατεβασιά και το μόνο που μπορεί να σκοτώσετε είναι κανένα κακόμοιρο δέντρο το αμάξι δεν μπει στροφή. Γι' αυτό βγάλτε την αεροτομή που είναι πιο ακριβή από το υπόλοιπο αμάξι, βάψτε το μπλε και στείλτε το σε καμιά λίμνη. Πριν καταλήξει μόνο το εκεί την επόμενη φορά που θα πάτε για στροφιλίκια. Όσοι έχετε αντίθετη άποψη, βάλτε στην κόλλη σας μαζί με την εξάτμιση. Στείλτε φώτα Honda σας για να γελάσουμε.